Μιχαλονάκο, εγώ πρέπει καταρχήν να τοποθετηθώ ξεκάθαρα. Μάλιστα. Και να πω ότι ο τίτλος του συνεδρίου «Εκκλησία και αριστερά» είναι παραπλανητικός. Γιατί το λέτε αυτό? Διότι... Αντιτίθεται με την χριστιανική ηθική και τον σωτηριολογικό λόγο. Θα σας πω για ποιο λόγο. Διότι δεν εκπροσωπούνται ούτε η Εκκλησία ούτε η αριστερά. Οι οργανωτές του συνεδρίου είναι θεολόγοι ή αριστεροί ή αριστερίζοντες. Ανήκουν επομένως στην αριστερά. Από πού εξάγεται αυτό το συμπέρασμα? Εξάγεται, ορισμένοι από αυτούς είναι και στελέχη του ΣΥΡΙΖΑ στη Θεσσαλονίκη. Μάλιστα. Και εξάγεται από τον αγώνα που έχουν κάνει τον τελευταίο καιρό στα πλαίσια μιας θεολογικής οργανώσεως ονομαζομένης Καιρός, εναντίον του ορθοδόξου μαθήματος των θρησκευτικών, το οποίο θέλουν να μεταβάλουν σε θρησκεολογικό. Να πάψει να είναι ορθόδοξος. Από να είναι ορθόδοξο, να γίνει θρησκεολογικό. Να γίνει θρησκεολογικό, δηλαδή οι μαθητές, αν θέλετε, να γνωρίζουν όλες τις θρησκείες, όλο τον πολιτισμό. Όλες τις θρησκείες. Επομένως, και από πλευράς Εκκλησίας δεν εκπροσωπείται η Εκκλησία στο σύνολό της, αλλά είναι αριστεροί θεολόγοι που το οργάνωσαν. Και οι ιεράρχες πού ανήκουν? Οι ιεράρχες είναι συμπαθούντες στην κατεύθυνση αυτή. Συμπαθούντες προς την ΣΥΡΙΖΑ και προς τον Αλέξη Τσίπρα. Προς την ομάδα αυτών των θεολόγων. Μάλιστα. Προς την ομάδα είναι φίλοι βέβαια της ήταν ομάδας. Ένα τέτοιο συνέδριο ήταν μια έκπληξη σε χαλεπούς καιρούς. Θα αποδώσει όμως, τι πιστεύετε? Θα αποδώσει και καρπούς? Αποδίδει αυτή η συμπάθεια? Πιστεύετε ότι αυτή η συμπάθεια είναι η συμπάθεια του Αρχιεπισκόπου του κυρίου Ιερονίμου προς το πρόσωπο του Αλέξη Τσίπρα? Νομίζω πως δεν θα αποδώσει, και ήδη από ό,τι άκουσα κάποιες κριτικές, ο ΣΥΡΙΖΑ δεν μετέβαλε καμία από οι εισηγητές του ΣΥΡΙΖΑ. Δεν μετέβαλε καμία από τις αρχές. Καμία από τις θέσεις του, ούτε στον χωρισμό εκκλησίας και πολιτείας, ούτε στο θέμα της εκκλησιαστικής περιουσίας, ούτε στο θέμα του μαθήματος των θρησκευτικών. Των θρησκευτικών και των θρησκευτικών συμβόλων. Των συμβόλων. Και για να μην νομίζετε ότι αυτά που λέω δεν ερίζονται, ο κύριος Κουράκης, ο κύριος Μηταφίδης, ένας από τους εισηγητάς, μέλος του ΣΥΡΙΖΑ στην Θεσσαλονίκη, αναφερόμενος σε αυτούς τους θεολόγους, εκφράζεται ότι είναι γνωστή ομάδα θεολόγων προοδευτικών. Λέει, μίλησε με θερμά λόγια για γνωστή ομάδα προοδευτικών θεολόγων της πόλης μας, που δεν έχουν καμιά σχέση με τις γνωστές αγκυλώσεις του θρησκευτικού κατεστημένου. Μάλιστα. Τι εννοούν δηλαδή όταν λέμε στις γνωστές αγκυλώσεις ότι η Εκκλησία τείνει να εξυγχρονιστεί, και από την άλλη αφήνοντας πίσω τις νόρμες του συντηρητισμού, των αγκυλώσεων και των προκαταλήψεων και των ιδεολειοψιών? Γι' αυτό λέω ότι δεν εκπροσωπείται η Εκκλησία, η οποία κατά αυτούς είναι κατεστημένο, που έχει αγκυλώσεις, και είναι ορισμένοι προοδευτικοί θεολόγοι μόνο αριστερίζοντες ή αριστεροί, οι οποίοι συνεκάλεσαν το συνέδριο. Και από την άλλη πλευρά επίσης ούτε η αριστερά εκπροσωπείται, διότι εκπροσωπείται μόνο μέρος της αριστεράς. Επομένως το Εκκλησία και αριστερά. Μόνο ΣΥΡΙΖΑ δεν συμμετείχαν, ούτε το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, ούτε η Δημάρ. Και επίσης πρέπει να πω ότι αυτός ο διάλογος είναι διάλογος που δεν οδηγεί πουθενά, διότι η Εκκλησία και η αριστερά, να τους πάρουμε τώρα σαν πνευματικά μεγέθη, είναι τελείως ασύμβατα και ασύμπτωτα. Κύριε Μιχαλονάκο, εγώ συνδέομαι με το Μακαριότατο από πολύ παλιά. Είμαστε συμφοιτητές και στη φιλολογία και στη θεολογία, αυτός λίγο μεγαλύτερος. Στην επαράληψή μου είστε και έχετε σπουδάσει και φιλολογία. Όταν εγώ λοιπόν βρισκόμουν στο πρώτο έτος, αυτό στο τέταρτο, και αντιστοίχως όταν πήγε και αυτό στη θεολογία, τον βρήκα στο τέλος των σπουδών του. Διατηρούμε αγαθές σχέσεις και αγαθές μνήμες μεταξύ μας. Εκτιμώ πάρα πολύ και το χαρακτήρα του και την πολιτική του. Γι' αυτό όσες φορές τίθεται μπροστά στο στόχαστρο της κριτικής, εγώ αντιλαμβάνομαι τις δυσκολίες στις οποίες βρίσκεται και είμαι πάρα πολύ συγκαταβατικός και επίκης. Τον αγαπώ όμως και προσωπικά. Πώς είδατε όμως αυτό πρώτο συγκυρνίασε αυτό το άνοιγμα διαλόγου Εκκλησίας και αριστεράς ο Αρχιεπίσκοπος? Δεν ξέρω τι ακριβώς πιστεύει ο Αρχιεπίσκοπος, αλλά είναι τέτοιος άνθρωπος και τέτοιος χαρακτήρας που προσπαθεί να δείξει αυτή τη μεγάλη αγκαλιά της Εκκλησίας. Και έρχομαι και στον εαυτό μου να σας πω ότι βρίσκομαι σε μια πολυάνθρωπη
ενορία. Είμαι 42 χρόνια, μάλιστα στην Παναγία του Αμαρουσίου. Μάλιστα. Πάρα πολλοί κόσμος περνάει, προσπαθούμε να ανταποκριθούμε. Δεν προλαβαίνουμε να μάθουμε ποιος είναι αριστερός, ποιος είναι δεξιός, ποιος έχει τα όποια φρονήματα έχει, διότι εφόσον οι άνθρωποι τρέχουν στην Εκκλησία, πρέπει να αναπαυθούν με τον καθαρό λόγο της Εκκλησίας, δηλαδή του Χριστού, της Παναγίας μας, των Αγίων Μυστηρίων, και προσπαθούμε να ανταποκριθούμε στις βαθύτερες ανάγκες, τις ψυχικές, τις πνευματικές των ανθρώπων. Αρκεί να σας πω ότι δεν κάνω διαφήμιση, να με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά... Μα είναι πολύ γνωστό το φιλανθρωπικό έργο που επιτελείτε στην ενορία σας. Το καθαρά φιλανθρωπικό, τις ημέρες που εξομολογούμε, έρχονται άνθρωποι πάρα πολύ και δεν προλαβαίνουμε να τελειώσουμε την Ιερά Ξομολόγηση. Για εσάς τι είναι αριστερά? Είναι οι σχισμένες σημαίες, είναι τα παροχημένα σύμβολα, είναι, αν θέλετε, οι κακοί δαίμονες του παραπετάσματος, του πρώην υπαρκτού σοσιαλισμού? Τι είναι τελικά η αριστερά για σας? Νομίζω, κύριε Μιχαλουνάκο, ότι είναι τόσο δύσκολες οι σημερινές συνθήκες που όλοι μας αποφεύγουμε αυτό το παρελθόν, γιατί το παρόν είναι τραγικό. Όταν κάθε Σάββατο έρχονται 50 και 100 άνθρωποι και ζητούν βοήθεια και μόλις μπορούμε να ανταποκριθούμε με 5 ευρώ, αλλά βέβαια αντιστοίχως 3-4 φορές την εβδομάδα δίνουμε από ένα μεγάλο πιάτο φαγητό και όσοι μας έχουν ζητήσει το δίνουμε αυτό το φαγητό. Προσπαθούμε λοιπόν αφενός μεν να ανταποκριθούμε όσο είναι δυνατόν στις άμεσες ανάγκες των ανθρώπων σε μια περίοδο κρίσεως. Οι άνθρωποι οι περισσότεροι δεν έχουν την τάση της φιλοσοφίας, γιατί έχουν φοβερά οικονομικά προβλήματα, και αντιστοίχως λοιπόν προσπαθούμε να ανταποκριθούμε και στις ψυχικές τους, πνευματικές τους ανάγκες. Εγώ λοιπόν καθαρά θεολογικά θέλω να πω, απαντώντας και στην τοποθέτηση του κυρίου Σταμούλη, ότι επειδή έχει γράψει κιόλας και έχει πει και στην παρέμβαση του εδώ ότι δεν ήθελαν να πείσουν τους εκπροσώπους της αριστεράς, ουσιαστικά του ΣΥΡΙΖΑ, για την θεότητα του Χριστού, αλλά είχαν ένα άλλο στόχο, μιας πιο πολύ κοινωνικής προσεγγίσεως σε άλλα θέματα δευτερεύοντα, όχι θεολογικά. Θα πρέπει θεολογικά να πω ότι το Ευαγγέλιο και η παράδοσή μας λέει ότι όποιος δεν δέχεται αυτή τη διδαχή, δηλαδή όποιος δεν δέχεται ότι ο Χριστός είναι ο Θεός, εις οίκον αυτού μη εισέρχεστε και χέριν αυτό μη λέγεται. Μάλιστα. Δηλαδή το Ευαγγέλιο είναι αυστηρό, διότι έτσι νομιμοποιούμε την αθεία και νομιμοποιούμε και την απόρριψη της θεότητος, και ο ίδιος ο Χριστός, όταν έστειλε τους μαθητάς του πορευθέντες μαθητεύσατε κτλ., λέει όποιοι δεχθούν το κήρυγμά σας περί το ότι εγώ είμαι ο Θεάνθρωπος Ιησούς Χριστός, να είναι ευλογημένος ο οίκος αυτός. Όποιοι δεν δεχθούν αυτήν την διδαχή, τεινάξετε και των κονιορτών των υποδημάτων σας. Φύγετε από το σπίτι. Αυτή η αρχή παραβαίνεται. Παραβαίνετε με αυτό το συνέδριο, πιστεύετε μάλιστα. Εκκλησία και αριστερά είναι ασύμβατα μεγέθη και ουσιαστικώς νομιμοποιούμε την αριστερά. Και επί τη ευκαιρία να πω και μία θέση. Όταν λέτε ότι νομοποιείτε την αριστερά, τι ακριβώς εννοείτε? Δηλαδή παραπλανούμε τον κόσμο. Δηλαδή ελέγχθη και από τον Μητροπολίτη Θεσσαλονίκης ότι πολλοί είναι άνθρωποι της αριστεράς, είναι ορθόδοξοι. Θα τους αγνοήσουμε αυτούς. Και ο πατήρ Σεράντης είπε ότι επίσης στο πλήρωμά του έχει πολλούς χριστιανούς οι οποίοι είναι αριστεροί. Δεν μπορεί να είναι ένας κομμουνιστής στρατευμένος, ένας αριστερός ιδεολόγος και καλός χριστιανός? Ασφαλώς, και εγώ το αναγνωρίζω αυτό. Έχω και συγγενείς μαρξιστάς και συγγενείς. Σε ποιο πεδίο δράσης κρίνεται ο άνθρωπος, πατέρα? Να σας πω λίγο ποια είναι η εκκλησιαστική τοποθέτηση. Δεν θα πρέπει το πίμνιο όμως αυτούς τους ανθρώπους, οι οποίοι μολονότι είναι χριστιανοί, ψηφίζουν αριστερά κόμματα. Θα πρέπει να τους ενημερώσουμε τι είναι αριστερά. Ότι αριστερά τι είναι αριστερά για σας λοιπόν? Είναι ένα κόμμα αθεϊστικό, ένα κόμμα υλιστικό, ένα κόμμα ανθρωποκεντρικό, ένα κόμμα ολοκληρωτικό, το οποίο στρέφεται στη διάρκεια της ιστορίας εναντίον της Εκκλησίας. Και επειδή και στη δική σας την παρέμβαση κάνετε λόγο μόνο για συγκρουσιακή σχέση στο παρελθόν από τον εμφύλιο πόλεμο, αυτή η συγκρουσιακή σχέση δεν είναι παρελθόν. Κυρία είναι και παρόν να συνεχίσετε δηλαδή? Προηγουμένως σας είπα ότι αριστεροί θεολόγοι και άλλοι της ομάδος που οι αριστερίζοντες στρέφονται εναντίον του μαθήματος των θρησκευτικών.
Και των θρησκευτικών συμβόλων. Και επίσης των θρησκευτικών συμβόλων. Καθήλωση των θρησκευτικών συμβόλων. Και επίσης είναι υπέρ του χωρισμού εκκλησίας και κράτους. Επομένως δεν είναι μια σχέση μόνο η οποία μας αφορά το παρελθόν από τον εμφύλιο πόλεμο. Οι σχέσεις εκκλησίας και πολιτείας επί 2.000 χρόνια, επί 1.700 χρόνια, από τις εποχές του Μεγάλου Κωνσταντίνου μέχρι σήμερα, τα οποία εσείς αγνοείτε, ήταν σχέσεις συναλληλίας, σχέσεις συνεργασίας, όχι σχέσεις χωρισμού και μάλιστα εχθρικού χωρισμού, όπως γίνεται στα αριστερά καθεστώτα και από τη Γαλλική Επανάσταση. Αυτή λοιπόν η ευλογημένη σχέση και συμπόρευση και συναλληλία εκκλησίας και πολιτείας, αυτή αναιρείται από την αριστερά και έχει συνοδοιπόρους αυτούς τους θεολόγους, οι οποίοι δεν εκφράζουν την εκκλησία, ούτε στο μάθημα των θρησκευτικών, ούτε στα θρησκευτικά σύμβολα, ούτε και σε όλα τα άλλα. Δηλαδή η αριστερά έχει νομιμοποιήσει το γάμο των ομοφυλοφίλων. Έχει νομιμοποιήσει τον πολιτικό γάμο. Είναι κάποια από τα αιτήματα της αριστεράς. Την καύση των νεκρών. Και έχει συμμάχους αυτούς τους αριστερούς θεολόγους. Και εσείς θεωρείτε πως αυτό είναι εκκλησία. Από την πρώτη στιγμή κατά την οποία ανακοινώθηκε το συνέδριο αυτό, νιώσαμε ένα μεγάλο πόνο στην ψυχή μας. Ένα πόνο ψυχής μόνο και μόνο διότι η Εκκλησία, αθελά της ίσως, σε μια κρίσιμη ώρα για την πορεία του έθνους, έρχεται να προσφέρει πιστοποιητικά νομιμοφροσύνης στον χώρο της αριστερής κουλτούρας και να πρημοδοτήσει την πορεία του αρχηγού του ΣΥΡΙΖΑ προς την εξουσία. Ο διάλογος μεταξύ δύο τόσο αντίθετων ιστορικοειδεολογικών μεγεθών που θα οδηγούσε στην συναντήληψη και την αμοιβαία κατανόηση γίνεται μόνο όταν είναι θεμελιωμένο στον σεβασμό και την εμπιστοσύνη και όχι στις εντυπώσεις. Σε αυτόν τον διάλογο ουδής θα μπορούσε να αντιταχθεί. Προϋποθέτει όμως πρωτίστως γνώση της ιστορίας και των δύο, βάθος ουσίας και ένα κοινό κοσμοθεωρητικό υπόβαθρο, αντίθετο από την αγαπημένη στην αριστερά ιδεολογία του υλισμού που δεν αποδέχεται και δεν σέβεται τον ίδιο τον τρισυπόστατο Θεό, αλλά και τον άνθρωπο ως φέροντα πνοήν Θεού, πλασμένο κατ' εικόνα και καθομοίωσιν. Ο διάλογος για να έχει αποτέλεσμα και ουσία δεν μπορεί να διεξαχθεί χωρίς να προηγηθεί η αναθεώρηση των άχρη τούδε εγκλημάτων και των ασεβών πρακτικών έναντι της Εκκλησίας του Χριστού. Ο σεβασμός δεν τεκμέρεται με συνέδρια σκοπιμοτήτων που γίνονται μόνο και μόνο για να μεταδοθούν από τους τηλεοπτικούς σταθμούς, για να δρέψουν οι παντός είδους συντελεστές τους δάφνες προοδευτισμού στον βωμό της τηλεοψίας και της κατευθυνόμενης ενημέρωσης με στόχο την υφαρπαγή ψήφων από πιστούς ημί, που έχουν αδύναμη μνήμη ή και βούληση, αλλά αντιστρόφως δυνατά συμφέροντα. Όσοι λοιπόν το απετόλμησαν και το αποφάσισαν, κατά την ταπεινή μας γνώμη προδίδουν την Εκκλησία, όποιοι και αν είναι. Αν μάλιστα είναι και κληρικοί παντός βαθμού, τότε αυτοί προδίδουν και την αποστολή τους. Ατυχώς, εκμεταλλευόμενοι την αγαθότητα της ψυχής του, παρέσυραν και τον μακαριότατο αρχιεπίσκοπό μας κύριο Ιερώνυμο και με τον τρόπο αυτό τον εξέθεσαν. Ήταν ήδη εκτεθειμένος, καθώς μερικά χρόνια πριν, ανερχόμενος στο θρόνο, ακούστηκε να λέει ότι οι αριστεροί είναι οι καλύτεροι χριστιανοί, όπως τουλάχιστον δημοσιεύματα της εποχής ισχυρίζονται περί αυτού, χωρίς ποτέ και να διαψευστούν. Με αυτά τα δεδομένα, εκφράζουμε τα συλληπιτήριά μας προς όσους θα λάβουν μέρος είτε ως διοργανωτές, είτε ως ομιλητές, είτε ως συντονιστές, είτε ως ακροατές, προεχόντως δε προς τους ελογιμωτάτους κύριους καθηγητές της Θεολογικής Σχολής του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης, οι οποίοι ως οργανωτές έχουν το μεγαλύτερο μερίδιο ευθύνης στην όλη αυτή θλιβερή υπόθεση. Ας επιτρέψουν σε εμάς, ένα αθεολόγητο θεολόγο της παλαιάς φρουράς, να τους υπενθυμίσουμε το χρέος τους. Κύριοι καθηγητές, τάχθηκατε για να φυλάσσετε τις θερμοπύλες της Ορθοδοξίας και όχι για να μοιράζετε συγχωροχάρτια στους πολέμιους της, στους δολοφόνους των κληρικών της ανά τον κόσμο Ορθοδοξίας και στους εξορυξάντες τα μάτια των Αγίων μας από τις τοιχογραφίες των. Δεχθείτε λοιπόν την έκφραση της λύπης μας. Βάσαμε στο διαδίκτυο. Μάλιστα. Έτσι ο εκπρόσωπος του ΣΥΡΙΖΑ δεν έκανε έναν σωστό αληθινό διάλογο, διότι προέβαλε αμέσως τις τοποθετήσεις του κόμματος που είναι ενάντια σε αυτά που γίνονται τώρα μέχρι στιγμής, δηλαδή στη συνεργασία Μάλιστα. που μπορεί να έχει η Εκκλησία με τον κόσμο. Επομένως, τι μπορεί κανείς να αναμένει ως συνεργασία τη στιγμή κατά την οποία επιτίθεται κατά του μισθού των κληρικών? Αυτό δεν θα το συζητήσουμε τώρα. Ήταν από τα ζητήματα τα οποία τέθηκαν ο χωρισμός εκκλησίας δηλαδή, και κράτους, ένας θεσμός ο οποίος θρησκευτική 17 αιώνες προσέφερε πολύ μεγάλες υπηρεσίες στους ανθρώπους, γιατί ο άνθρωπος δεν είναι μόνο σάρκα, δεν είναι μόνο ύλη, δεν είναι μόνο φαγητό, αλλά είναι και ψυχή, είναι πνεύμα.
Και επομένως η Εκκλησία μας είδε τον άνθρωπο ολόκληρο, τον είδε και σαν σώμα και σαν ψυχή και τον βλέπει συνέχεια. Η Εκκλησία δεν αντιστρατεύεται στους ανθρώπους οι οποίοι θέλουν να βοηθήσουν τις κοινωνικές συνθήκες και να γίνει καλύτερη η κοινωνική μας ζωή. Μάλιστα. Αλλά βλέπω όμως ότι προτάχτηκαν από το ΣΥΡΙΖΑ όλες οι διαφορές. Ναι, βλέπετε όμως ότι τελικά αυτό το δεν αφέθηκε κάποιο περιθώριο να πούνε εμείς το συζητάμε, αυτό το συζητάμε, το άλλο το συζητάμε. Όχι, είναι αρνητική σε ό,τι η Εκκλησία μέχρι τώρα έχει θεσμοθετημένο όσον αφορά τον κοινωνικό τομέα. Πιστεύετε από αυτά που είπατε ότι το άνοιγμα του Αρχιεπισκόπου στον Τσίπρα αποδίδει? Ο Μακαριώτος κάνει ένα διάλογο, επέτρεψε ένα διάλογο. Πολύ καλά έκανε. Εμείς δεν φοβόμαστε να κάνουμε κανένα διάλογο. Αλλά σας λέω από την πρώτη εκτίμησή μου ποιο ήταν το επίπεδο του διαλόγου. Ο ένας να τοποθετείται καταφατικά, να λέει εγώ δεν αλλάζω όλα αυτά. Μάλιστα. Και ο άλλος απλώς να ακούει. Αλλά ακόμα αντιμετωπίζει τους κομμουνιστές και τους αριστερούς ως αμετανόητους φαγείς. Δεν πρέπει η Εκκλησία να συγχωρεί? Κοιτάξτε, οπωσδήποτε στην Ιερά Εξομολογήση έρχονται άνθρωποι οι οποίοι είχαν πολύ στενές σχέσεις, οι οποίοι είχαν πολεμήσει, είχαν δραστηριότητες τέτοιου είδους που λέτε, και οι άνθρωποι αυτοί μέσα τους δεν μπορούν να ησυχάσουν διότι έκαναν κάποια περιθωριακά, ας πούμε, κάποιες περιθωριακές πράξεις. Η Εκκλησία τους δέχεται, μας δέχεται όλους, γιατί όλοι μας δεν ήμασταν αμάρτητοι, όλοι καθημερινώς έχουμε τις αδυναμίες μας και επομένως το θέμα είναι με ποια μορφή, με ποια διάθεση, με ποια μανταλιτέ, με ποια νοοτροπία προσέρχεται ο ΣΥΡΙΖΑ στο διάλογο αυτόν, που κατά την ταπεινή μου άποψη, το λέω αληθινά ταπεινή μου, δεν είναι ισότιμος διάλογος. Αν έχω το λόγο, ναι. Θέλω να πω, πολύ σωστά επισημάνατε ότι οι στιγμές είναι κρίσιμες. Και η Εκκλησία μας είναι συστατικό της παράδοσής μας, του πολιτισμού μας. Αλλά θέλω όμως να επισημάνω. Γιατί η αριστερά δεν εμπνέεται από τον γλυκύτατο, από το λόγο του γλυκύτατου Ναζωρέου? Να σας πω τώρα, επειδή έγινε λόγος και περί του ότι ο Ναζωρέος ίσως ήταν ο πρώτος κομμουνιστής, έχει γραφεί στη βιβλιογραφία. Βέβαια, έχει γραφτεί. Να σας πω λοιπόν ότι όντως οι στιγμές είναι κρίσιμες, αλλά σε αυτές τις κρίσιμες στιγμές που φτάσαμε, κυρία Μιχαλονάκου, μεγάλο μερίδιο ευθύνης έχουμε όλοι μας, αλλά το μεγαλύτερο μερίδιο ευθύνης το έχει η αριστερά, η οποία τις τελευταίες δεκαετίες κυριάρχησε στον πολιτισμό και στην παιδεία και εγκρέμισε όλο το αξιακό σύστημα του πολιτισμού μας. Σεβασμός προς τους μεγαλύτερους, σεβασμός προς την οικογένεια, σεβασμός προς την πατρίδα, σεβασμός προς την παράδοση, και οι νέοι μας είναι πλέον σαν αγρίμια, δεν έχουν πού να στηριχθούν. Λοιπόν, σε αυτό το γκρέμισμα των αξιών, του κώδικος των αξιών, η οποία αγρίεψε την κοινωνία μας και την νεολαία μας, τη μεγαλύτερη ευθύνη την έχει η αριστερά, η οποία κυδεμόνευσε εδώ και 30-40 χρόνια και τον πολιτισμό και την παιδεία. Και ασφαλώς ο κύριος ημών Ιησούς Χριστός θεωρήθηκε από ορισμένους, όπως είπατε, ως ένας από τους πρώτους επαναστάτης κτλ. Όντως έκανε μια επανάσταση, δημιούργησε έναν καινούργιο κόσμο. Έναν κόσμο όμως, ο οποίος έχει τις εξής τρεις διαφορές από την αριστερά, από τον κόσμο τον οποίο θα δημιουργήσει. Τον κόσμο της πίστεως στο Θεό, ως υπερτάτη δύναμη, την αρετή της αγάπης, ως της θέλει ο ποιος μου ελθύν. Ποτέ ο Χριστός δεν επέβαλε δια της βίας δικές του απόψεις. Η αριστερά επέβαλε δια της βίας τα κομμουνιστικά καθεστώτα, τις απόψεις της. Και επίσης μια άλλη αρχή η οποία διαφοροποιεί τον χριστιανισμό είναι η άσκηση και η ολιγάρκεια. Ο χριστιανισμός είναι ολιγαρκής. Είναι ασκητικός ο χριστιανισμός. Δεν επιδιώκει την δαψίλεια αγαθών. Η αριστερά βάζει την πάλη των τάξεων, βάζει τους ανθρώπους σε πάλη μεταξύ τους, με μίσος, ενισχύει τη βία. Ένας κοινωνικός αυτοματισμός. Επιδιώκει τον κοινωνικό αυτοματισμό. Γι' αυτό, κυρία Μιχαλονάκου, ακόμη και το σύμβολο του συνεδρίου αυτού είναι πολύ προκλητικό και είναι βλάσφημο. Είναι βλάσφημο για εσάς το σύμβολο, δηλαδή μια γροθιά. Δεν ξέρω στο σκηνοθέτη μας να δούμε παρακαλώ στην κάρτα το σύμβολο. Μια γροθιά οργισμένη, δεν δικαιολογείται οργισμένη γροθιά. Και είναι ένα νεοεποχητικό σύμβολο. Το βλέπουμε λοιπόν. Ασφαλώς. Νεοεποχητικό είναι, δηλαδή πήρε συγκριτιστικά την υψωμένη γροθιά του αριστερού και την έβαλε με το σταυρό, ο οποίος σταυρός είναι η θυσία, η ταπείνωση, το αίμα. Παρετούμε από όλα, μου χτυπάνε από εδώ, δώσ' μου και από εκεί. Ο Χριστός είπε. Τι σχέση έχουν αυτά με την πάλη των τάξεων της αριστεράς?
Την τελευταία πενταετία δίναμε στους φτωχούς μας, όσοι μας ζητούσαν, περί τις 80 μερίδες. Τώρα οι μερίδες αυξήθηκαν, μας ζητούν δηλαδή 180 με 200 ανθρώπους και η Εκκλησία ανταποκρίνεται στο να μην μπει στον άνθρωπο αυτό το θεωρητικό ότι έχει ο Θεός. Λέμε λοιπόν, πάρε ένα πιάτο φαγητό και εσύ και η οικογένειά σου. Το πιάτο σημαίνει όχι ένα πιάτο μόνο, αλλά και κάτι περισσότερο. Αλλά στη συνέχεια όμως προσπαθούμε και με το διάλογο, με την επικοινωνία με τους ανθρώπους, να τους καλέσουμε στην μετάνοια. Ότι υπάρχει μια πολύ μεγάλη φθορά στο σώμα της ιεραρχίας, το οποίο εν μέρη, όχι καθ' ολοκληρία, ευθύνεται. Εν μέρη λέμε, εν μέρη. Τι λες εκ των ιεραρχών. Ευθύνεται για αυτές τις εκτροπές και όντως είναι αυτοί οι οποίοι αδυνατίζουν την αυθεντικότητα του κηρύγματος του Ευαγγελίου. Και θα κάνει πολύ καλά η ιεραρχία να βοηθήσει ήδη και το ξεκαθάρισμα. Δηλαδή, αν η Εκκλησία στην ιστορία των 2.000 ετών κατόρθωσε και εξαπλώθηκε και επηρέασε και εκχριστιάνισε, ήταν γιατί ζούσε βάσει του Ευαγγελίου. Δεν ζει ο κλήρος σήμερα βάσει του Ευαγγελίου. Όχι ακριβώς. Μεγάλο μέρος του κλήρου. Δεν διστάζουμε να το παραδεχθούμε αυτό. Έχει ευθύνες ως προς αυτό και η ιεραρχία. Και από την άλλη, πατέρα, δεν είναι μόνο αυτό που έχει ευθύνες. Πολλοί τινές εκ των ιεραρχών προδήλως κομματίζονται. Ασφαλώς. Από το άμβονος και μάλιστα και συμπαθούντες με ακραία ιδεολογικά μορφώματα. Συμφωνώ απολύτως και με αυτό και εγώ μάλιστα κάνω κριτική, δηλαδή δικά μου κηρύγματα δέστε στο διαδίκτυο. Επειδή τα έχω δει στο διαδίκτυο, πατέρα, και γι' αυτό ακριβώς αναφέρομαι. Μιλώ διαρκώς για τους βίους των Αγίων, για τη διδασκαλία του Ευαγγελίου, ουδέποτε σε πολιτικά θέματα. Στηρίζει δηλαδή η Ορθοδοξία μας, η σύγχρονη Ορθοδοξία μας, την βιβλιότητα, τα ακραία ιδεολογικά μορφώματα. Είναι καταδικαστέα όλα. Είναι καταδικαστέα λοιπόν. Βρίσκουν εύκολη διέξοδο να κάνουν πολιτική, να κάνουν κοινωνιολογία και το σωστικό μήνυμα του Ευαγγελίου δεν το προβάλλουν. Εγώ, σαν πρόσωπα, τους αριστερούς τους βλέπω με πολύ συμπάθεια και όπως προηγουμένως άφησα να φανεί και στο εγκύτερο συγγενικό μου περιβάλλον, υπάρχουν πρόσωπα, ακόμη και στο τίμιό μου υπάρχουν αριστεροί, τους αντιμετωπίζω με ευγένεια. Δεν πάω όμως να τους επισημαίνω τον κίνδυνο από τα αθεϊστικά και αντιεκκλησιαστικά κηρύγματα της αριστεράς. Δηλαδή, δέχομαι τα πρόσωπα, αλλά τα διαφωτίζω πως δεν είναι σε καλό δρόμο πνευματικό αν καταντήσουν να υιοθετήσουν την ιδεολογία της αριστεράς. Σαν πρόσωπα τα αποδέχομαι και τα αγαπώ και προσπαθώ να τα βοηθήσω πνευματικά, να τους προσανατολίσω όμως προς το σωστικό μήνυμα του Ευαγγελίου και όχι προς πολιτική, η οποία πολιτική εκμεταλλεύεται μερικές φορές τις ανάγκες των ανθρώπων, όπως είπατε. Πώς έγιναν μερικοί αριστεροί, αγανακτισμένοι από την κοινωνική αδικία. Όταν βλέπεις την κοινωνική αδικία να φουρτουνιάζει και να γίνεται φύλλα που τα γκρεμίζει όλα, πεινώντες, διψώντες, ανέστη και αδικούντες. Ένας χριστιανός θα γίνει κομμουνιστής. Γιατί δεν έχει άλλη δυνατότητα να κάνει. Εγώ τον συμπαθώ και πρέπει να σας πω ότι και τον καταλαβαίνω. Αλλά έχω όμως υποχρέωση ως κληρικός, ως κλήρικας του Ευαγγελίου, να πω ότι η αριστερά είναι αθεία. Η αριστερά είναι ηλισμός. Ο μαρξισμός είναι ηλισμός. Πρέπει να το επισημάνω αυτό. Δεν στρέφομαι εναντίον των προσώπων, εναντίον της ιδεολογίας του μαρξισμού. Εναντίον της ιδεολογίας, αλλά σε ένα τέτοιο συνέδριο, και εδώ είναι το ερώτημα που τίθεται και πέφτει σε αυτό το τραπέζι, υπάρχουν συμπεφωνημένα, υπονοούμενα κοινωνικής πλεύσης εκκλησίας. Από τη μια πρέπει να αποτινάξει το στίγμα της συλλειτουργού της επταετίας και αριστερά να προβάλλει έναν πατριωτικό λόγο χωρίς θρησκευτικές αγκυλώσεις. Έχω την εντύπωση ότι η επταετία προσέφερε πολύ κακή υπηρεσία, διότι η στάση της τότε με το σύνθημα Ελλάς Ελλήνων Χριστιανών, και θυμίστε μάλιστα το εφιέστατο του παππού του Γεροντίου Παπανδρέου, Ελλάς Ελλήνων Χριστιανών Καθολικός Διαμαρτυρωμένων, προσέφερε μια πολύ καλή δίωδο στη μετέπειτα εξέλιξη των σχέσεων Εκκλησίας και αριστεράς, διότι η αριστερά, εκμεταλλευόμενη τα λάθη της επταετίας και της Εκκλησίας, στράφηκε εναντίον της Εκκλησίας. Αλλά δεν σημαίνει όμως ότι η Εκκλησία ταυτίστηκε με το δικτατορικό καθεστώς. Υπάρχουν εξαιρέσεις. Ότι αποτελεί εκτροπή του Ευαγγελίου, και πρέπει να σας πω ότι εγώ ως κληρικός και ως ποιμήν βρίσκομαι στο στόχαστρο αυτού του εκκλησιαστικού κατεστημένου, διότι δεν πάω να τους κρίνω. Μάλιστα.
Ιδιαίτερα με αυτά τα παγκοσμιοποιημένα που είπατε και τα διαθρησκιακά και τα νεοταξίτικα. Όλα αυτά. Είμαι στην πρωτοπορία αυτού του αγώνος. Ό,τι λοιπόν αποτελεί εκτροπή από το Ευαγγέλιο, εγώ το καταδικάζω και καταδικάζω και όσους κληρικούς συμπεριφέρονται κατά τον τρόπο αυτό. Εμείς με τον πατέρα Θεόδωρο συνεργαζόμαστε και μάλιστα στενά συνεργαζόμαστε για να επισημαίνουμε τα δογματικά και ανθρωπιστικά λάθη και ποιμαντικά λάθη που γίνονται από οποιονδήποτε ιεράρχη, ακόμη και από την εξουσία. Όμως επειδή είπαμε η καθημερινότητα σήμερα είναι τόσο ζωφερή, ασχολούμαστε εμείς ως θεολόγοι και ως ποιμένες με την καθαρή δογματική διδασκαλία της Εκκλησίας. Μάλιστα. Γιατί αυτή λυτρώνει τον άνθρωπο, τον φωτίζει, είναι ένα πρόσημο λύτρωσης, τον κατανοίγει μαζί με την Ορθόδοξη λατρεία, αλλά ταυτοχρόνως προσπαθούμε να είμαστε πολύ κοντά στα καθημερινά του προβλήματα. Και αυτό, μα είστε πολύ κοντά. Και αυτό είναι πολύ γνωστό στο Πίμνιον. Δείχνει την αποδοχή των ανθρώπων. Δηλαδή ας μην θεωρηθεί ότι ο χώρος της δεξιάς είναι αμιγώς φιλοεκκλησιαστικός και ότι υπάρχει ένα κατεστημένο και στις δύο πλευρές το οποίο συνεργάζεται. Υπάρχουν και στον χώρο της δεξιάς εχθρικές δυνάμεις προς την Εκκλησία. Υπάρχουν και στον χώρο του καπιταλισμού. Γι' αυτό είπαμε ότι υπάρχουν πολλές συνιστώσεις πέρα από τις συνιστώσεις του ΣΥΡΙΖΑ. Από τις πλευράς επομένως αυτής, διότι μέτρα αντιεκκλησιαστικά τα οποία ελήφθησαν την τελευταία 30 ετία δεν ελήφθησαν μόνο εκ μέρους των αριστερών κυβερνήσεων, των κυβερνήσεων του ΠΑΣΟΚ, ελήφθησαν και μέρους κυβερνήσεων της δεξιάς. Επομένως από τις πλευράς αυτής δεν θεωρώ πως δεν θα υπήρχε χώρος να μετάσχουν και δεξιά κόμματα στο διάλογο και εκεί να επισημανθούν γιατί σε κάποιες φάσεις δεξιά κόμματα πήραν αυτές τις αντιεκκλησιαστικές θέσεις. Να σας πω εγώ ένα παράδειγμα, το θέμα του συμφώνου της συμβιώσεως που εναντίον του χριστιανικού γάμου που το πήρε δεξιό κόμμα και πολλά άλλα επίσης κόμματα. Γι' αυτό νομίζω πως είναι πολύ σωστό. Που συνεφώνησαν και την ανέγερση τεμένους. Τεμένους και άλλους. Θα μπορούσαν επομένως όλα τα κόμματα. Εγώ δεν ξέρω μόνο ο κύριος Μιλιαράκης αν προσδιορίζει τη χριστιανική δημοκρατία στον χώρο της αριστεράς ή θεωρεί ότι έπρεπε όλα τα κόμματα ανεξαρτήτως τοποθετήσεως. Το αφήνει λίγο μετέωρο αυτό. Λοιπόν, από τις πλευράς αυτής. Έχουμε και κάποια άλλα βίντεο τα οποία θα δούμε. Και θα μπορούσε όντως, δηλαδή αυτό επισημαίνεται και από κριτική που έγινε στο συνέδριο επάνω. Γιατί κάνετε μόνο διάλογο με την αριστερά και δεν κάνετε διάλογο και με τη δεξιά. Γιατί και η δεξιά ευθύνεται για θέσεις εναντίον της Εκκλησίας. Να κληθεί λοιπόν και αυτή σε πολλά θέματα. Τα τρία μεγάλα κόμματα μη εξεγερωμένων των υπολείπων αφήνουν την πατρίδα μας δούλη των ξένων συμφερόντων και η χώρα μας ήδη είναι εκποιημένη στους ξένους κατακτητές. Εκφέρεται πάντα ένα δημόσιο λόγο κατά των παγκοσμιοποιητών και της νέας τάξης πραγμάτων. Εμείς δεν απογοητευόμαστε. Κάνουμε αυτό που πρέπει. Σας είπα 180-200 μερίδες κάθε μέρα. Δεν πετάμε στα σύννεφα. Δεν λέμε θεωρίες. Όμως μετά από τις μερίδες αυτές καλούμε το λαό μας σε μετάνοια. Ο καθένας να αναλογιστεί το μερίδιο της ευθύνης εκεί που φτάσαμε, να γίνουν πιο πιστοί, να αναφέρονται στον Κύριο, να έρχονται στη Θεία Λειτουργία που είναι ένωση του ουρανού και της γης και κάθοδος του Κυρίου μας σε κάθε Θεία Λειτουργία και μέσα από αυτήν την ελπίδα της παρουσίας του Κυρίου να έρθει κάποια λύτρωση. Παρακαλώ, πατέρα Θεόδωρε, εσύ. Κύριε Μιχαλονάκου, εγώ τελειώνοντας θέλω να πω ότι επειδή πολλές φορές έγινε λόγος για δύο πλευρές, Εκκλησία και αριστερά, μάλιστα, και για δογματισμό και στις δύο πλευρές. Δογματισμό και αφορισμό. Θέλω να κάνω την εξής διαφοροποίηση. Δογματικές θέσεις μπορεί να καταλογίσει κανένας σε ανθρώπινες φιλοσοφίες, σε ανθρώπινα κινήματα, οι οποίες δογματικές θέσεις ανατρέπονται γιατί είναι ανθρώπινα επινοήματα. Έρχονται άλλες εποχές οι οποίες τα ανατρέπουν.